Σήμερα κοντά μας έχουμε την ομάδα ΕΦΣΟ, τον μαραθωνοδρόμο του Μητσοτάκη Κάκουρου, που είναι ένα πασίγνωστο όνομα παγκόσμιο, ειδικά εδώ πέρα δούμε στον χώρο που ξέρουμε όλοι. Έχει συμμετέχει στις μεγαλύτερες οργανώσεις μαραθωνοδρόμων. Είναι η ομάδα ΕΦΣΟ. Έχει έρθει ένα μέρος της ομάδας ΕΦΣΟ. Θα σας πει δύο-τρία λόγια τι σημαίνει η ομάδα ΕΦΣΟ. Θα του κάνουμε μια απονομή και θα απονέμει κάποια βιβλία που τα έφερε εξαιρετικά για το Boxing Club και κάποια μετάλλια της ομάδας ΕΦΣΟ. Ο Μητσοτάκης Κάκουρου, τον βλέπετε ακριβώς πίσω σας, είναι με το κόκκινο το γραφείο αριστερά σας, δεξιά σας κιόλας. Έτσι. Κάποιος μου είπε και τα λεοντάρια τραυματίζονται. Δεν έχουμε λόγια να πούμε για αυτόν τον άνθρωπο. Κακαγεωργίου Αριστοτέλης είναι το όνομά του. Συμμετέχει στις μεγαλύτερες μαραθωνοδρόμους παγκοσμίως. Πριν από λίγο καιρό μας ήρθε από τη Γερμανία. Ο λόγος σας είναι να μας απονέμει και η Πόρσε το βραβείο σου. Έχω τρέξει 508 μαραθωνίους. Στο γνωρίζω. Έχω τρέξει 508 μαραθωνίους. Έχω φέρει 3 χρυσά κλειδιά. Τώρα τα λάμπα. 508 όχι στα λάμπα, όλους μαζί με. Το τελευταίο χρυσό κλειδί που πήγα ήταν στο Σίδνεϊ πριν από 3 χρόνια. Εκεί που έπαιξα τον μαραθώνιο με την αυθεντική διαδρομή, επιτρέψτε μου να σας το πω, μια που βρίσκουμε εδώ τώρα, η αυθεντική διαδρομή του μαραθώνιου είναι 38 χιλιόμετρα και όχι 42. Τα 42 καθιερώθηκαν το 1908 όταν έγιναν Ολυμπιακοί Αγώνες στο Λονδίνο και η Βασίλισσα ζήτησε να μπει το μαραθώνιο που για να έχει τέλους. Οι Άγγλοι το έκαναν και πολύ καλά έκαναν, μετά μέτρησαν την απόσταση η οποία βγήκε 42.195. Λοιπόν, απλώς για να ξέρετε μια που το αναφέραμε, η Αυστραλία καθιέρωσε τότε τα 58 προσημείου, έτρεψαν και μετάδοξαν ένα χρυσό κλειδί. Το χρυσό κλειδί το είχε πάρει η Βασίλισσα των Άγγλων, ο Πρωθυπουργός της Αυστραλίας και τρίτος εγώ. Καταλαβαίνετε τι ανήκω και είμαι ιδρυτικός έλεγχος της περιβόητης ομάδας ΕΦΣΟ. Η ομάδα ΕΦΣΟ ιδρύθηκε το 1962 στην Γερμανία, στο Δίσσελντορφ, από στελέχη πολύ ικανά, επιστήμονες, επιχειρηματίες, Έλληνες, με σκοπό να βοηθήσουν πρώτα τους Έλληνες που ήταν στο εξωτερικό και στη συνεχεία τους Έλληνες εδώ στην Ελλάδα. Σήμερα η ομάδα Ε είναι καταχωρημένη στο Πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης και στην Α Ευκολία. Έχει κάνει πάρα πολλά, αν θα μπείτε στην ιστοσελίδα της πραγματικής ομάδας Ε, όχι των διαφόρων, θα δείτε τα έργα που έχει κάνει. Ο Αλέξανδρος αναγορεύτηκε Θεός το 332 π.Χ. από το Αιγυπτιακό Ερετείο. Επίσης, κι αν σηκωθεί ο Αλέξανδρος ή ο Φίλιππος θα πει καλά. Επικοινωνείτε με τον εγκέφαλό σας. Ποιος σας είπε ότι μπορεί να μην είναι η Μακεδονία ελληνική, αφού είναι οι Μακεδόνες απόγονοι των Ηρακλειών.